Κύριε Κατσότη, ένα σχόλιο σας. Ναι, το σχόλιο μου είναι ότι πέρασαν για αυτές τις εκλογές. Έχετε η επόμενη μέρα που εδώ θα είναι όλες οι αιτίες των μεγάλων προβλημάτων και των αδιέξοδων που αντιμετωπίζει ο λαός μας. Και αντιμετωπίζει αυτά τα αδιέξοδα επειδή εδώ και η κυβέρνηση αλλά και οι δήμοι και οι περιφέρειες υπηρετούν αυτές τις αναδιαρθρώσεις, τις ανάγκες, τις αξιώσεις του μεγάλου κεφαλαίου. Με τη φορολογία, με τα ανταποδοτικά τέλη, με όλα αυτά που βιώνει σήμερα ο λαός μας, που υποφέρει εξαιτίας αυτής της αντιλαϊκής πολιτικής. Βεβαίως εδώ φαίνεται ότι ο ΣΥΡΙΖΑ έδωσε ένα σύγχρονο χάρτη και στη Νέα Δημοκρατία και στο ΠΑΣΟΚ για την προηγούμενη πολιτική τους. Τους ξέπλυνε, να το πούμε έτσι, και συνέχισε μια πολιτική και με αποτέλεσμα να φέρει εδώ τη Νέα Δημοκρατία και τώρα να λέει Προοδευτική Συμμαχία. Είναι πρόοδος η κατάργηση των ολιγικών διαπραγματεύσεων, όπου συμφωνεί και η Νέα Δημοκρατία. Χειροκρότησε. Ήρθε και ενεργοποίησε τον νόμο του Βρούτση. Είναι πρόοδος το ασφαλιστικό, ο νόμος Κατρούγκαλου. Μα και εδώ είναι σε αυτή τις κατευθύνσεις που έχει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Και η Νέα Δημοκρατία δεν λέει κάτι διαφορετικό. Λέει βέβαια το μοντέλο Πινοσέτ, αλλά όμως που δεν διαφέρει από αυτό το μοντέλο που έχει ήδη εφαρμόσει ο ΣΥΡΙΖΑ. Είναι πρόοδος το θέμα του κατώτερου μισθού, των συλλογικών διαπραγματεύσεων. Είναι πρόοδος το ΝΑΤΟ στο Αιγαίο. Είναι πρόοδος όλοι οι σχεδιασμοί των Αμερικάνων στην περιοχή, η εμπλοκή της χώρας μας να υλοποιούνται από την κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ και να χειρουργηθεί βέβαια και η Νέα Δημοκρατία. Εμείς λέμε ότι όλα είναι εδώ και οι εργαζόμενοι, στους οποίους εμείς απευθυνόμαστε, οι αυταπασχολούμενοι, η φτωχή αγροτιά, μπορεί το επόμενο διάστημα να σκεφτεί την επόμενη περίοδο όπου τα δύσκολα είναι μπροστά της, να έχει ένα ισχυρό αποκούμπι το ΚΚΕ. Μάλιστα. Και στους Δήμους, πιστεύουμε ότι και στους Δήμους θα έχουμε ένα αποτέλεσμα. Έχουμε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό όπου εκφράστηκε ο κόσμος, ιδιαίτερα σε αυτούς τους 5 Δήμους, εκτιμώντας το έργο που έκαναν οι Δήμαρχοι, όπου ελάφρυναν τον κόσμο από τα δημοτικά τέλη, από την ανταποδοτική λειτουργία που έχουν οι υπόλοιποι Δήμοι, από τη φορολογία, όπου μπήκαν μπροστά να μπορέσουν να λυθούν προβλήματα του λαού σε αυτές τις περιοχές. Εντάξει. Πιστεύουμε ότι αυτή η εκτίμηση θα υπάρξει και θα εκφραστεί βέβαια για το επόμενο διάστημα στο ΚΚΕ που μπαίνει μπροστά από την επόμενη μέρα των εκλογών, όπως μπήκαμε στη ΔΕΠΑ, στους εργολαβικούς, όπως μπήκαμε στην Πειραιώς, όπου απολύονται οι εργαζόμενοι.